Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το θέμα του σημερινού μας βίντεο είναι το σαμποτάζ στη σιδηροδρομική γραμμή Αθήνων-Θεσσαλονίκης, στη σύραγγα του Κούρνοβου, στο σημερινό τρίλοφο Φθιώτιδας, κοντά στο Δομοκό. Το σαμποτάζ αυτό διενεργήθηκε από τις δυνάμεις του Ελλάς και είχε ως συνέπεια την εκτέλεση 106 Ελλήνων ως αντίπεινα από τις κατοχικές δυνάμεις των Ιταλών στις 6 Ιουνίου του 1943, αλλά και τον θάνατο άλλων 50 Ελλήνων που επέβαιναν στο επίμαχο τρένο. Η εκτέλεση του Κούρνοβου ήταν ένα από τα πιο τραγικά εγκλήματα της Ιταλικής κατοχής στην Ελλάδα. Τους μήνες που προηγήθηκαν του σαμποτάζ, οι Βρετανοί και ο Ελληνικός Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός, η κομμουνιστική δηλαδή αντιστασιακή οργάνωση γνωστότερη με το ακρονίμιο Ελλάς, είχαν διαφορετική άποψη για το ποιος ο στόχος έπρεπε να κτυπηθεί στη στερεά Ελλάδα. Οι Άγγλοι, στο πλαίσιο του σχεδίου του στρατηγείου της Μέσης Ανατολής με την κωδική ονομασία Animals, ήθελαν να ανατινάξουν τη γέφυρα του Ασσοπού ώστε να διακοπεί για μεγάλο χρονικό διάστημα η σιδηροδρομική σύνδεση που χρησιμοποιούσαν οι δυνάμεις του άξονα. Για τον λόγο αυτό ζήτησαν τη βοήθεια των ανταρτών του Ελλάς. Η ηγεσία του Ελλάς όμως, ο Άρης Βελουχιώτης, ο Στέφανος Αράφης και ο Ανδρέας Τσίμας, είχαν διαφορετική εκτίμηση. Πρότειναν να γίνει το σαμποτάζ στη σύραγγα του Κούρνοβου κοντά στο σταθμό Νεζερού του Δομοκού. Πίστευαν ότι ήταν πιο εύκολος στόχος και ότι θα μπορούσε να προκαλέσει ίδιες ή ακόμα μεγαλύτερες απώλειες στους κατακτητές. Οι Βρετανοί διαφώνησαν με αυτή την επιλογή και αποφάσισαν τελικά να προχωρήσουν μόνοι τους στην ανατείναξη της γέφυρας του Ασσοπού. Παρόλα αυτά, για να μην διαταραχθούν οι σχέσεις τους με τον Ελλάς, έδωσαν στους αντάρτες τα απαραίτητα εκρηκτικά. Το σαμποτάζ στο Κούρνοβο πραγματοποιήθηκε από ελληνικές αντάρτικες ομάδες το βράδυ της 1ης προς τη Δευτέρα Ιουνίου του 1943. Αντάρτες του Ελλάς Δομοκού ανατείναξαν μια Ιταλική στρατιωτική αμαξοστοιχεία τη στιγμή που περνούσε μέσα από τη σύραγγα κοντά στο τρίγωνο Λαμίας, Δομοκού και Καρδίτσας στο σημερινό τρίλοφο Φθιώτιδας. Το τρένο είχε ξεκινήσει από την Αθήνα με προορισμό τη Θεσσαλονίκη και ενδιάμεσο σταθμό τη Λάρισα. Μετέφερε πολεμικό υλικό, πυρομαχικά και κυρίως Ιταλούς στρατιώτες που ταξίδευαν με άδεια. Υπολογίζεται πως σκοτώθηκαν από 150 έως 200 Ιταλοί στρατιώτες, καθώς και 7 Γερμανοί της φρουράς του τρένου. Μαζί με τους στρατιώτες όμως χάθηκαν περίπου 50 Έλληνες κρατούμενοι, οι οποίοι μεταφέρονταν σιδηροδέσμοι από τις φυλακές Αβέροφ στην Αθήνα προς το στρατόπεδο συγκέντρωσης της Λάρισσας. Οι άνθρωποι αυτοί κάηκαν ζωντανοί μέσα στα βαγόνια. Ανάμεσα στους νεκρούς ήταν και ο Κώστας Τσίτσας, δημοφιλής μουσικός από τον Μπράλο Φθιώτιδας. Ο γιος του, Νίκος Τσίτσας, που ήταν μόλις 5 ετών όταν συνέβη η τραγωδία, αφιέρωσε μεγάλο μέρος της ζωής του στη μελέτη του γεγονότος. Όπως αναφέρει στο βιβλίο του Κούρνοβο, η απομυθοποίηση ενός σαμποτάζ, οι σωροί των 50 θαύτηκαν χωρίς τιμές μαζί με τα απανθρακωμένα σώματα Ιταλών και Γερμανών σε κοινό τάφο κοντά στη σύραγγα. Μέχρι σήμερα παραμένει ασαφές πού ακριβώς βρισκόταν αυτή η κλούβα με τους 50 Έλληνες ομήρους και ποια ήταν η ακριβή της μορφή. Δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα σε ποιο σημείο του σειρμού βρισκόταν, στην αρχή, στη μέση ή στο τέλος της αμαξοστοιχείας. Ούτε είναι σαφές αν ήταν μπροστά ή πίσω από τις μηχανές έλξης και όθησης. Αυτές οι τεχνικές λεπτομέρειες δεν διευκρινίστηκαν ποτέ πλήρως από όσους συμμετείχαν στην επιχείρηση. Οι Γερμανοί συνήθιζαν να τοποθετούν μέσα σε βαγόνια κλούβες Έλληνες κρατωμένους και ομήρους και να τα δένουν μπροστά από την ατμομηχανή. Στόχος τους ήταν, σε περίπτωση ανατείναξης της γραμμής, να σκοτώνονται πρώτα οι όμηροι ώστε να αποθαρρύνονται οι αντάρτες από νέες επιθέσεις. Η πρακτική αυτή ήταν μία από τις πιο απάνθρωπες μεθόδους που χρησιμοποιήθηκαν κατά την κατοχή. Πιθανότατα αυτή η τακτική πρωτοεμφανίστηκε από τους Γερμανούς εθνικοσοσιαλιστές στη Γαλλία και αργότερα εφαρμόστηκε και στην Ελλάδα. Ορισμένοι από τους αντάρτες υποστήριξαν αργότερα ότι στόχος τους ήταν μια γερμανική
αμαξοστοιχεία που κατευθυνόταν προς την Αθήνα, όμως δεν πρόλαβαν να αντικτυπήσουν. Καθώς ξημέρωσε, αποφάσισαν να ανατινάξουν το πρώτο τρένο που θα περνούσε τη Σύραγγα. Ακόμη και σήμερα δεν είναι απολύτως ξεκάθαρο ποιος σχεδίασε την επιχείρηση, ποιος έδωσε την τελική εντολή και αν οι αντάρτες γνώριζαν πραγματικά τι μετέφερε η αμαξοστοιχεία που κτύπησαν. Αργότερα ο Σπύρος Μπέκιος, ο γνωστός ως Καπετάν Λάμπρος, ένας από τους πρωταγωνιστές αντάρτες του σαμποτάζ, υποστήριξε ουσιαστικά πως οι αντάρτες γνώριζαν ότι υπήρχαν όμηροι στο τρένο. Σύμφωνα με την περιγραφή του Εαμίτη Λάζαρου Αρσενίου, η αμαξοστοιχεία μετέφερε πυρομαχικά τα οποία εξεράγησαν μετά την πρώτη έκρηξη, προκαλώντας αλυσίδωτες και τεράστιες κατολισθήσεις χώματος που έκλεισαν τη Σύραγγα. Λίγο μετά το σαμποτάζ, στο σημείο έφτασε μια άλλη αμαξοστοιχεία με συνεργεία για την εκτίμηση της κατάστασης και με μηχανοδηγό τον Θανάση Καρκάλα. Όταν ο ίδιος και οι υπόλοιποι σιδηροδρομικοί έφτασαν στο σημείο, αντίκρισαν μια πραγματική κόλαση. Το τρένο που είχε ανατιναχθεί ήταν μια τεράστια στρατιωτική αμαξοστοιχεία. Σύμφωνα πάντα με τη μαρτυρία του Καρκάλα, μπροστά βρισκόταν μια από τις ισχυρότερες ατμομηχανές των ελληνικών σιδηροδρόμων, ενώ πίσω της ακολουθούσαν 13 μεγάλα επιβατικά βαγόνια γεμάτα στρατιώτες. Πιο πίσω υπήρχαν δεκάδες φορτηγά βαγόνια φορτωμένα με τάγκς, οχήματα και μεγάλες ποσότητες πυρομαχικών. Στο τέλος του σειρμού υπήρχε και μία δεύτερη ατμομηχανή που βοηθούσε το τρένο να ανεβεί την ανηφόρα της Όρθριος. Η έκρηξη προκάλεσε αμέσως χάος. Η μπροστινή ατμομηχανή αποσπάστηκε και απομακρύνθηκε, ενώ τα πρώτα βαγόνια εκτροχιάστηκαν, τυλίχθηκαν στις φλόγες και έκλεισαν τη μία είσοδο της Σύραγγας. Τα υπόλοιπα βαγόνια συγκρούστηκαν βία μεταξύ τους μέσα στη Σύραγγα, με αποτέλεσμα κάποια να σφινωθούν το ένα μέσα στο άλλο. Την ίδια στιγμή εξεράγησαν και τα πυρομαχικά που βρίσκονταν στα πίσω βαγόνια, φράζοντας και τη δεύτερη έξοδο της Σύραγγας με φωτιά και καπνό. Ο Καρκάλας περιγράφει ένα τρομακτικό σκηνικό. Φλόγες πετάγονταν και από τα δύο στόμια της γαλαρίας σε ύψος δεκάδων μέτρων, σαν να έβγαιναν από τα έγκατα της γης. Οι συνεχείς εκρήξεις, οι φωτιές και οι κραυγές δημιούργησαν, όπως λέει, ένα πραγματικό πανδαιμόνιο. Τα ξύλινα βαγόνια καίγονταν ολοσχερός και σε ορισμένα σημεία ακόμη και ο μεταλλικός σκελετός τους έλειωνε από τη θερμότητα. Μέσα σε αυτή την πύρινη καταιγίδα εγκλωβίστηκαν εκατοντάδες άνθρωποι. Ο Καρκάλας θεωρεί πως ο μοιραίο ρόλο έπαιξε το γεγονός ότι οι Ιταλοί είχαν συνδέσει στην ίδια αμαξοστοιχεία επιβατικά βαγόνια μαζί με βαγόνια γεμάτα πυρομαχικά, κάτι που παραβίαζε τους διεθνείς κανόνες ασφαλείας. Μάλιστα, όπως περιγράφει συγκλονισμένος, όταν αργότερα τα ελληνικά συνεργεία μπήκαν στην γαλαρία για να την καθαρίσουν, έβρισκαν στάκτες και ανθρώπινα οστά, καμένες αλυσίδες και μεταλλικές ταυτότητες που κάποτε κρεμόνταν στους λαιμούς των νεκρών. Όμως η μαρτυρία του Καρκάλα εμπεριείχε ορισμένες αντιφάσεις σχετικά με τις λεπτομέρειες της αφήγησής του. Ένα από τα βασικά ζητήματα που έχουν απασχολήσει όσους μελέτησαν το σαμποτάζ του Κούρνοβο αφορά τους υπολογισμούς γύρω από το μέγεθος της αμαξοστοιχείας και τη θέση της μέσα στη Σύραγγα τη στιγμή της έκρηξης. Η Σύραγγα του Κούρνοβου είχε μήκος περίπου 542 μέτρα. Όμως, σύμφωνα με τη μαρτυρία του μηχανοδηγού Θανάση Καρκάλα, η στρατιωτική αμαξοστοιχεία που ανατινάχθηκε ήταν υπερβολικά μεγάλη και ξεπερνούσε κατά πολύ αυτό το μήκος. Όπως περιγράφει, το τρένο αποτελούνταν από δύο ατμομηχανές μήκους περίπου 25 μέτρων η καθεμία, συνολικά δηλαδή 50 μέτρα. Πίσω τους υπήρχαν 13 βαγόνια περίπου 15 μέτρων και στη συνέχεια 30 φορτηγά βαγόνια μήκους περίπου 20 μέτρων το καθένα, φορτωμένα με οχήματα, καύσιμα και πυρομαχικά. Μόνο αυτά τα βαγόνια έφταναν συνολικά το μήκος των 600 μέτρων. Αν προσθέσουμε όλα τα παραπάνω, το συνολικό μήκος της αμαξοστοιχείας ξεπερνούσε τα 1100 μέτρα. Με άλλα λόγια,
Το τρένο ήταν σχεδόν διπλάσιο σε μήκος από τη σύραγγα του Κούρνοβου. Αυτό σημαίνει ότι τη στιγμή της ανατείναξης θα ήταν πρακτικά αδύνατο να βρίσκεται ολόκληρη η αμαξοστοιχεία μέσα στη σύραγγα. Τουλάχιστον το μισό τρένο θα έπρεπε να βρίσκεται ήδη έξω από τη σύραγγα. Το στοιχείο αυτό έχει οδηγήσει αρκετούς ερευνητές στο συμπέρασμα ότι ορισμένες από τις μεταγενέστερες περιγραφές ίσως περιέχουν υπερβολές ή ανακρίβειες σχετικά με τη θέση των βαγονιών και την έκταση της καταστροφής μέσα στη σύραγγα. Οι άνθρωποι του Ελλάς θεωρούσαν πως το σαμποτάζ στο Κούρνοβο είχε πετύχει σημαντικό πλήγμα στον εχθρό, όμως δεν συμμερίζονταν όλοι αυτήν την άποψη. Ο Βρετανός ταξίαρχος Έντι Μάγερς, ο άνθρωπος που είχε συμμετάσχει λίγους μήνες νωρίτερα στην ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου, αντιμετώπισε την επιχείρηση με έντονο σκεπτικισμό. Όπως αναφέρει ο ίδιος στα απομνημονεύματά του, ο αρχηγός του Ελλάς Στέφανος Αράφης του είπε ότι η σιδηροδρομική γραμμή στο Κούρνοβο είχε τεθεί εκτός λειτουργίας για τουλάχιστον 6 εβδομάδες. Στην πραγματικότητα, το σαμποτάζ στο Κούρνοβο, παρά τις βαριές ανθρώπινες απώλειες που προκάλεσε, δεν πέτυχε ουσιαστικά να διακόψει τις μετακινήσεις στρατευμάτων και εφοδίων των δυνάμεων κατοχής. Η διακοπή της σιδηροδρομικής συγκοινωνίας ήταν πολύ μικρή για να επιφέρει σοβαρό πλήγμα στον εχθρό. Η σιδηροδρομική γραμμή στο Κούρνοβο αποκαταστάθηκε αρκετά γρήγορα, ήδη από το πρωί της 4ης Ιουνίου και όχι έπειτα από 8 ή 10 ημέρες όπως αναφέρουν ορισμένες πηγές ή ακόμη περισσότερο σύμφωνα με τον Σαράφη. Αντίθετα, η ανατείναξη της γέφυρας του Ασοπού που οργανώθηκε από τους Βρετανούς στις 21 Ιουνίου του 1943 είχε πολύ μεγαλύτερο αντίκτυπο αφού χρειάστηκαν περίπου 68 ημέρες για να ξαναχρησιμοποιηθεί η γέφυρα. Για τις επόμενες 3 ημέρες μετά το σαμποτάζ, το αρχηγείο της Wehrmacht εξέδωσε 3 διαφορετικές ανακοινώσεις. Στις 2 Ιουνίου του 1943 έκανε λόγο για 80 νεκρούς. Στις 3 Ιουνίου ο αριθμός αυξήθηκε στους 92 Ιταλούς και 60 Έλληνες νεκρούς. Στις 4 Ιουνίου οι Γερμανοί ενημέρωσαν πως η σιδηροδρομική γραμμή είχε ήδη αποκατασταθεί. Εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι δεν έγινε καμία αναφορά στους 7 Γερμανούς που σκοτώθηκαν, πιθανότατα για λόγους προπαγάνδας. Την ίδια περίοδο οι αθηναϊκές εφημερίδες κάλυψαν εκτενώς το γεγονός και οι περισσότερες αντιμετώπισαν το σαμποτάζ με ιδιαίτερα επικριτικό τρόπο. Στις 6 Ιουνίου του 1943 το Ελεύθερο Βήμα δημοσίευσε άρθρο με τίτλο «Οι αντάρτε ενέπλησαν στρατιωτική αμαξοστοιχεία, νεκάησαν 50 Έλληνες και η συνοδεία των καραμπινιέρων». Το δημοσίευμα κατηγορούσε ανοιχτά τους αντάρτες, υποστηρίζοντας πως η ενέργειά τους οδήγησε στον τραγικό θάνατο των Ελλήνων ομήρων. Στο ίδιο κλίμα κινήθηκαν και άλλες εφημερίδες της εποχής. Η Ακρόπολης, για παράδειγμα, έγραψε πως 50 Έλληνες βρήκαν φρικτό θάνατο από τον εμπρισμό της αμαξοστοιχείας, ενώ η Καθημερινή έκανε λόγο για νέα πράξη σαμποτάζ που οδήγησε στην απανθράκωση Ελλήνων κρατουμένων και καραμπινιέρων μέσα στα βαγόνια. Λίγες μόνο ημέρες μετά το σαμποτάζ στις 6 Ιουνίου, οι Ιταλικές κατοχικές δυνάμεις αποφάσισαν να προχωρήσουν σε σκληρά αντίπεινα. Από το στρατόπεδο κρατουμένων της Λάρισας επέλεξαν 106 μελοθάνατους, τους φόρτωσαν σε στρατιωτικά φορτηγά και τους μετέφεραν σε ένα λόφο κοντά στο Νεζερό. Ανάμεσα στους εκτελεσμένους βρισκόταν και ο Παντελής Πουλιόπουλος, μια σημαντική μορφή της ελληνικής αριστεράς, πρώην Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ και ηγετική φυσιογνωμία του ρατσιστικού κινήματος στην Ελλάδα. Σύμφωνα με μαρτυρίες, λοιπόν, ο Πουλιόπουλος λίγο πριν από την εκτέλεση απευθύνθηκε στην Ιταλική γλώσσα, την οποία και γνώριζε, προς τους στρατιώτες του αποσπάσματος και τους κάλεσε να δείξουν διεθνιστική αλληλεγγύη και να μην σκοτώσουν αντιφασίστες Έλληνες. Λέγεται μάλιστα ότι αρκετοί από τους Ιταλούς στρατιώτες δίστασαν ή αρνήθηκαν να πυροβολήσουν, με αποτέλεσμα την εκτέλεση να αναλάβουν τελικά αξιωματικοί των καραμπινιέρων.
Η είδηση της εκτέλεσης των 106 συγκλώνησε την κατεχόμενη Ελλάδα. Στις 25 Ιουνίου του 1943 οργανώθηκε στην Αθήνα μεγάλη διαδήλωση διαμαρτυρίας ενάντια στις εκτελέσεις και στην τρομοκρατία των κατακτητών. Χιλιάδες άνθρωποι κατέβηκαν στους δρόμους. Η κινητοποίηση όμως πνίγηκε στο αίμα, καθώς οι κατοχικές δυνάμεις άνοιξαν πυρ εναντίον των διαδηλωτών. Ο ποιητής Γιάννης Ρίτσος αφιέρωσε στους εκτελεσμένους ένα συγκλονιστικό επιτύμβιο ποίημα με τίτλο «Οι Άγιοι 106», μετατρέποντας τους νεκρούς του Νεζερού σε σύμβολα θυσίας και αγώνα απέναντι στη βαρβαρότητα της κατοχής. Για τους 50 όμως δεν γράφτηκε ούτε λέξη, αλλά θεωρήθηκαν απλώς παράπλευρες απώλειες. Το σαμποτάζ του Κούρνοβου παραμένει μέχρι σήμερα ένα ιστορικό γεγονός γεμάτο ανοιχτά ερωτήματα, αντιφατικές μαρτυρίες και διαφορετικές ερμηνείες για το τι ακριβώς συνέβη εκείνη την ημέρα του Ιουνίου του 1943. Σήμερα, στην περιοχή του Νεζερού, η μνήμη των θυμάτων παραμένει ζωντανή. Εκεί όπου εκτελέστηκαν 106 κρατούμενοι, είχε αναγερθεί μνημείων προς τιμή τους, θυμίζοντας τη θυσία και τη φρίκη των αντιπίνων της κατοχής. Λίγο πιο πέρα, στον χώρο που θαύτηκαν η σωρή των Ελλήνων ομήρων που χάθηκαν μέσα στην σύραγγα του Κούρνοβου, έχει στηθεί ένα πέτρινο προσκυνητάρι. Δίπλα του βρίσκεται μια γραμμιτένια αναμνηστική πλάκα με χαραγμένα τα ονόματα των νεκρών, ώστε να μην χαθούν ποτέ από τη συλλογική μνήμη. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.